Τώρα μαζί μας ο Γρηγόρης Γερουσάκος θα σας κάνει μια πρώτη ανάλυση. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλησπέρα, χρόνια πολλά και από μένα. Θα ήθελα λίγο να σας μιλήσω για το ΕΠΑΜ, για το ενιαίο πανλαϊκό μέτωπο. Τι είναι αυτό το ΕΠΑΜ? Το ΕΠΑΜ βασικά δημιουργήθηκε από απλό κόσμο, απλούς πολίτες. Ξεκίνησε σε μια εποχή τότε που ο κόσμος μετά το πρώτο μνημόνιο άρχισε να διαδηλώνει στις πλατείες σε όλη τη χώρα. Έτσι λοιπόν μαζεύτηκε κόσμος, γενικότερα στην πλατεία Συντάγματος, στην Αθήνα, και ήταν προβληματισμένος για την όλη κατάσταση την οποία περνούσε, διεκδικώντας το αυτονόητο, την αποκατάσταση των δικαιωμάτων του, τι συμβαίνει, τι γίνεται, τι θα γίνουν τα παιδιά μας, η πατρίδα, η χώρα, τα δικαιώματά μας. Έτσι λοιπόν, άρχισαν να γίνονται κάποιες συνελεύσεις, συζητήσεις με ανταλλαγή απόψεων για το χαμένο μέλλον των παιδιών μας, και βεβαίως κατέληξε αυτός ο κόσμος σε μια κοινή διαπίστωση. Πρώτον, ότι μας ενώνουν περισσότερα πράγματα από όσα θέλει το ίδιο σύστημα να λέει ότι μας χωρίζουν. Και βεβαίως όλοι ζητούσαν δημοκρατία τώρα σε αυτόν τον τόπο. Έτσι λοιπόν, οι πρώτοι 500 περίπου, φτιάχνοντας μια ιδρυτική διακήρυξη, στις 16 Ιουλίου του 2011 αφήσαν στην άκρη το οτιδήποτε τους χώριζε, ό,τι και αν ήταν αυτό, από στενές όποιες ιδεολογικές απόψεις, και φτιάξαν μια διακήρυξη, μια συμφωνία για αυτόν τον τόπο, και είπαν το εξής, ότι εμείς θα αγωνιστούμε, αφήνουμε στην άκρη τις ιδιαιτερότητές μας, αλλά θα συμφωνήσουμε σε 5 βασικά σημεία μεταξύ μας. Το πρώτο πράγμα που συμφώνησαν είναι ότι δεν αναγνωρίζουμε αυτό το χρέος το οποίο μας έχουν επιβάλει. Με βάση το διεθνές δίκαιο, είναι κάτι το οποίο δεν έγινε από εμάς, είναι κάτι το οποίο δεν φταίμε εμείς γι' αυτό. Το δεύτερο είναι ότι θα επιστρέψουμε στο εθνικό νόμισμα, με ταυτόχρονη έξοδο από την Ευρωζώνη. Τρίτον είναι ότι θα πρέπει να ακυρώσουμε όλα αυτά και δεν αναγνωρίζουμε όλα αυτά τα μνημόνια, τις συμβάσεις που υπογράψαν πάνω και κάτω από το τραπέζι ερήμην του ελληνικού λαού, χωρίς να ρωτήσουν κανέναν από εμάς. Τέταρτον, ότι θα πρέπει να αποδοθεί επιτέλους δικαιοσύνη σε αυτόν τον τόπο, και όλοι όσοι υπέγραψαν, εκμεταλλεύτηκαν ερήμην μας, θα πρέπει να δικαστούν. Θα πρέπει να δικαστούν από το φυσικό τους δικαστή, θα πρέπει να αποδοθεί δικαιοσύνη. Γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε πραγματικά να κάνουμε μια αρχή. Και ένα πέμπτο, θα πρέπει να φτιάξουμε επιτέλους ένα καινούριο σύνταγμα, το οποίο να είναι υπέρ της κοινωνίας και του κόσμου. Και αυτό θα γίνει με μια συντακτική εθνοσυνέλευση, που ο ίδιος ο κόσμος θα αποφασίσει τι θέλει και πώς το θέλει. Βέβαια θα μου πείτε, είμαστε Ευρωπαίοι, έτσι δεν είναι? Είμαστε Ευρωπαίοι σε μια Ευρώπη την οποία είναι όπως την εννοούν εκείνοι. Σε μια Ευρώπη που είναι κάνουν ό,τι θέλουν ενάντια στη θέληση των λαών. Ενώ εμείς λέμε μια Ευρώπη βεβαίως πια με τους ανεξάρτητους λαούς, με τα σύνορά μας, τη χώρα μας, την πατρίδα μας, με σεβασμό. Βέβαια μην νομίζετε, έχουν πρόβλημα και αυτοί οι ίδιοι. Γιατί βλέπουμε αυτή τη στιγμή ο κόσμος υποφέρει τα νοικοκυριά κάτω από το βάρος όλων αυτών των οποίων μας έχουν επιβάλει.
και τα βασικά τους προβλήματα τα οποία έχουν, η ίδια η κυβέρνηση βλέπει ότι με τους παραδοσιακούς θεσμούς που αντιπροσωπεύονται δεν καταφέρνουν παρόλα αυτά, προσπαθούν να μας πείσουν, να απορροφήσουν όλη αυτή την κοινωνική δυσαρέσκεια. Με λίγα λόγια, θέλω να σας πω ότι ναι, είναι γεγονός ότι έχουμε χορτάσει από σωτήρες πολιτικούς και βεβαίως δεν υπάρχει και καμία εμπιστοσύνη σε όλους αυτούς και καλά κάνουν που δεν υπάρχει εμπιστοσύνη. Γιατί πραγματικά θα έπρεπε να ήταν διαφορετικά τα πράγματα, όχι να προσπαθούν αυτή τη στιγμή να μας παραπλανήσουν, να μας πληροφορούν με πράγματα, να μας διοχετεύουν με πράγματα τα οποία προσπαθούν να μας σύρουν στο δικό τους το παιχνίδι. Γιατί αυτό που χρειάζεται πραγματικά είναι μια πολιτική δύναμη, αυτό θα έπρεπε να υπήρχε, που να μπορεί να πει την αλήθεια στον ελληνικό λαό, να τον οργανώσει, να του δώσει κουράγιο, να τον βοηθήσει να αναδειχθούν όλα αυτά τα χαρίσματα που έχουμε, να μας θυμίσει ξανά την ιστορία μας, να μας θυμίσει τους αγώνες που έχουμε δώσει μέχρι σήμερα οι πρόγονοί μας για τη δημοκρατία, την ελευθερία, την προάσπιση των δικαιωμάτων μας. Ο λαός σήμερα, η κοινωνία, η χώρα, η πατρίδα έχει την ανάγκη μια κυβέρνηση, αυτή θα έπρεπε, όχι να σκύβει στα θελήματα αυτών, θα έπρεπε όμως να λέει σήκω πάνω στον ελληνικό λαό, μη φοβάσαι, έχεις δικαιώματα, δεν φταίς εσύ, σε παγίδευσαν, μας παγίδευσαν ενδεχομένως όλους, μας λέγανε ψέματα και είμαι σίγουρος ότι ο Έλληνας θα παλέψει, γιατί ο Έλληνας έχει φιλότιμο και μέσα στο DNA του έχει και τον πατριώτη γαμώτο, το οποίο θα μπορέσει να το βγάλει αυτό, αρκεί να νιώσει ότι έχει ένα κράτος και μια πολιτική δύναμη που είναι δίπλα του και όχι απέναντί του. Όχι να του δημιουργεί παγίδες κάθε μέρα. Μπορούμε να ξαναφτιάξουμε αυτόν τον τόπο. Αυτό εγώ το πιστεύω προσωπικά. Γι' αυτό όμως θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε και τη μοίρα του στάρι λίγο. Πρέπει, το ξαναλέω, πρέπει να κάνουμε κάτι. Πρέπει να κάτσουν στο σκαμνί όλοι αυτοί. Και αυτό μπορούμε μόνο εμείς να το κάνουμε. Κανένας άλλος. Έτσι μόνο ο ίδιος ο λαός, η ίδια η κοινωνία, εμείς, εσείς εδώ, θα μπορέσουμε να έχουμε ξανά την ελπίδα και το δρόμο προς την εθνική ανεξαρτησία, την πρόοδο και την ευημερία. Μόνο λέγοντας την αλήθεια, μόνο έτσι θα είναι ο λαός αυτός δίπλα σε αυτή την ιστορία και θα βγει μπροστά της. Είναι δύσκολο, τίποτα δεν είναι εύκολο. Σαφώς θέλει μάχη, σαφώς θέλει ενημέρωση, αγώνα και προσπάθεια. Και ακριβώς αυτό κάνουμε εμείς εδώ στο ΕΠΑΜ. Δίνουμε ακριβώς αυτή τη μάχη. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό, απλοί άνθρωποι χωρίς καμιά προηγούμενη πολιτική εμπειρία. Τίποτα. Έχουμε αφήσει τα σπίτια μας, τις δουλειές μας. Θα πρέπει να σας πω ότι το ενιαίο Πανλαϊκό Μέτωπο σήμερα έχει πάνω από 100 πυρήνες σε όλη την Ελλάδα. 43 στο εξωτερικό, 44. Είναι οργανωμένο από γειτονιά σε γειτονιά. Με σκοπό όχι να πείσουμε κανένα. Κανένα. Να τον αφυπνίσουμε. Εγώ που σας μιλώ αυτή τη στιγμή, μην φανταστείτε, στη δουλειά μου ήμουνα. Είναι και άνθρωποι φίλοι μου που με ξέρουν. Μέχρι χθες. Απλά είμαι ενεργός πολίτης αυτή τη στιγμή. Τίποτε άλλο. Σας καλώ λοιπόν αυτές οι εκλογές, οι ευρωεκλογές που το σύστημα θέλει να τις απαξιώσει, νομίζουμε ότι είναι οι δημοτικές και έχουν ρίξει εκεί τα φώτα, λάθος. Δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Και στην καλύτερα των περιπτώσεων οι δήμαρχοι θα είναι θεατές. Δεν έχουν δικαιοδοσία και δικαιώματα. Είναι εντολοδόχοι και θα καλεστούν πολύ σύντομα να αποδείξουν αν είναι δίπλα στην κοινωνία ή με αυτούς. Εγώ σας καλώ από αυτό το βήμα εδώ να αφήσουμε στην άκρη τις όποιες πολιτικές διαφορές και να προχωρήσουμε μαζί, να κάνουμε κάτι να σώσουμε αυτόν τον τόπο και να στηρίξουμε το ενιαίο Πανλαϊκό Μέτωπο στις ευρωεκλογές, γιατί πρώτα απ' όλα εδώ μέσα από αυτόν τον τόπο ο άνθρωπος αυτός, ο Δημήτρης Χατζάκης, όπως είπε πριν, που έχει γυρίσει όλη την Ελλάδα εδώ και 4 χρόνια, είναι καλαματιανός και είναι ένας άνθρωπος πατριώτης. Φανταστείτε αυτή τη στιγμή στο Ευρωκοινοβούλιο έναν άνθρωπο από εσάς, έναν απλό άνθρωπο, να μπει εκεί μέσα.
Φανταστείτε τι έχει να γίνει. Γιατί το ΕΠΑΜ αυτή τη στιγμή θα αποδειχτεί ότι είναι η μοναδική πολιτική δύναμη που μπορεί και αντιτάσσεται και είναι απέναντι σε αυτούς με στόχο πέρα και πάνω απ' όλα να καταστρέψει τη λογική τους. Να τους καταστρέψει τελείως. Γιατί υπάρχει ξεκάθαρο μήνυμα. Το ΕΠΑΜ έχει τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή και μπορεί να μεταφέρει τα προτάγματά του εντός και εκτός του Ευρωκοινοβουλίου και να παλέψει μαζί με άλλα κινήματα της Ευρώπης για την επικράτησή τους. Γιατί το ΕΠΑΜ εγγυάται συνέπεια και λόγο. Είναι ο απλός ο κόσμος. Είναι εσείς. Είμαστε αποφασισμένοι επίσης να αποκαλύψουμε τον πραγματικό χαρακτήρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τα σχέδια που έχουν σε βάρος αυτή τη στιγμή το λαό της Ευρώπης, αλλά πρώτα απ' όλα το σχέδιο εναντίον της πατρίδας. Να το θυμάστε αυτό σήμερα εδώ, το ΕΠΑΜ γράφει ιστορία. Θα ήθελα επίσης να μην σας κουράσω περισσότερο, να σας πω ότι εμείς ορθώνουμε το ανάστημά μας ψηλά, δεν πρόκειται να φοβηθούμε. Να ξέρετε επίσης ότι είμαστε αποφασισμένοι και απευθύνομαι και στον Δημήτρη ότι ο Δημήτρης ο Καζάκης που άνοιξε αυτόν τον δρόμο, εμείς οι συναγωνιστές του που είμαστε δίπλα, είμαστε αποφασισμένοι να πάμε μέχρι τέλος αυτή την ιστορία. Ευχαριστώ.